Συγγνώμη, μπορείτε να μου δώσετε λίγο φωτιά? Είπες, Θα ήθελα λίγο φωτιά. δεν καπνίζω. Αφού κρατάτε τσιγάρο, αφού καπνίζετε. Το σιγάρο το έχω μόνο για μαγιά. Ωραία, μπορώ λίγο να περάσω να πω στο κλαμπ. Δεν σου είπα δεν κάνεις το κλαπ ρε. Δεν καταλαβαίνεις. Δεν είναι έτσι τα κλαπ ρε. Θα φανίσω από εδώ. Το Μάρι. Γιατί δεν μπορώ να μπω, σας παρακαλώ. Πάτε στην άκρη, θέλω να μπω στο κλαμπ. Είπα δεν θα μπει στο κλαπ. Εσείς τι ρόλο βαράτε εδώ μπροστά, είστε στο πορτιέρης? Εγώ απολαμβάνω το τσιγαράκι μου και μετά θα μπω να κάνω ένα λίγο dancing. Τι να κάνετε? Dancing. Θα κάνετε dancing Κάνω dancing. και μετά? Αν μπορούσες να μπεις στο κλαμπ θα το βλέπεις. Και μετά τι θα κάνετε? Και χορέψτε λίγο για μας. Όχι, δεν χορεύω.